Γεια σας φίλοι μου, πρωινή μου παρέα. Λοιπόν, σήμερα τι θα κάνουμε, επειδή πάρα πολλές με έχετε ρωτήσει μέσα για αυτό εδώ το γυλαίκο που φοράω. Βλέπετε. Είναι ένα πολύ βολικό γυλαίκο. Να σας πω ότι σήμερα δεν έχω βάλει μπουφάν που ήρθε στο μαγαζί, ούτε σακέτα. Φόρεσα αυτό πάνω από τη φόρμα μου. Είναι τόσο ωραίο και τόσο ζεστό όσο πρέπει, που δεν χρειάζεται να βάλω τίποτα άλλο από πάνω. Λοιπόν, είναι ένα ωραίο κομμάτι το οποίο πρέπει να υπάρχει μες στην καρταρόμπα μας. Γιατί μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε φθινόπωρο, άνοιξη, το χειμώνα με τις ωραίες μέρες. Και το ίδιο ακριβώς το έχω φτιάξει και με καλοκαιρινό νήμα. Βαβακερό. Το οποίο έχει γίνει καταπληκτικό και εκείνο. Και το φοράω άνοιξη, καλοκαίρι, βραδάκια και φθινόπωρο, αρχές φθινοπόρου, έτσι. Λοιπόν, είναι ένα κομμάτι το οποίο μπορείτε να το φτιάξετε δηλαδή και με χειμωνιάτικο νήμα και με καλοκαιρινό. Θα σας πω εγώ πώς θα μετατρέψουμε τους πόντους. Αυτό εδώ λοιπόν το νήμα το έχω φτιάξει εγώ πριν 3-4 χρόνια. Είναι το Alpine, το Melanger, το Max, το οποίο δεν υπάρχει πια. Το έχουν καταργήσει η εταιρεία δηλαδή. Οπότε εγώ τι έκανα. Πήρα αυτό εδώ το χερκάι, το οποίο τρελαινόμαστε φέτος. Πάρα πολύ ωραία χρώματα και πάρα πολύ ωραία υφή και γενικά είναι ένα νήμα το οποίο το έχω καταυχαριστηθεί. Πήρα λοιπόν αυτό, αλλά επειδή αυτό είναι λίγο πιο ψηλό, έκανα μετατροπή στους πόντους και θα σας δείξω λοιπόν τώρα πώς έκανα εγώ τη μετατροπή των πόντων. Να το βγάλω λίγο για να σας το δείξω και να αρχίσουμε να μετράμε πρώτα απ' όλα. Λοιπόν, εδώ εγώ συνήθως φοράω μια πολύ ωραία καρφιτσούλα, αλλά επειδή τώρα το πρωί δεν την έβρισκα την καρφιτσούλα, έβαλα μια παραμανούλα εδώ. Λοιπόν, πάμε. Εδώ, πώς είναι αυτό. Είναι πάρα πολύ εύκολη η κατασκευή του. Λοιπόν, πάμε να το δούμε κάτω. Εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι ως εξής. Από εδώ μέχρι εδώ είναι το ένα του κομμάτι. Το βλέπετε? Από εδώ μέχρι εδώ είναι το ένα του κομμάτι. Πάμε λοιπόν, είναι με βελόνες και με νούμερο 7 θα το πλέξουμε. Αυτό ήταν με νούμερο 8 φυσικά, τα πιο χοντρό το νήμα λίγο. Και είναι δύο καλές, δύο ανάποδες. Πλέκουμε ένα κομμάτι με δύο καλές, δύο ανάποδες, νάτες. Μόλις φτάσουμε λοιπόν σε αυτό το σημείο και κάνουμε το γύρω το βολάν ας πούμε, συνεχίζουμε με ένα-ένα, μία καλή μία ανάποδη, θα σας δείξω εδώ πώς κάνουμε το κλείσιμο και συνεχίζει. Και το πάμε ευθεία, ένα καλή, ένα ανάποδη, μέχρι εδώ, να το, και μετά, εκεί που είναι ο ένας καλός, τους κάνουμε δύο και συνεχίζει πάλι με δύο καλές, δύο ανάποδες. Δηλαδή είναι τόσο εύκολο που μπορεί να το φτιάξει και ένας οποιοσδήποτε αρχάριος, έτσι. Λοιπόν, οπότε, αυτό να ξέρετε ότι είναι, όποιος ξέρει να πλέκει με βελόνες, είναι ένα κομμάτι το οποίο μπορεί να το πλέξει οποιοσδήποτε. Έτσι, αρκεί να ξέρει να πλέκει καλή και ανάποδη. Τίποτα άλλο. Λοιπόν, τη μετατροπή πώς έκανα. Επειδή εγώ ήθελα να δω πόσους πόντους να βάλω, υπολόγισα ότι οι 12 πόντοι αυτοί είναι 10 εδώ. Λοιπόν, είναι 2, 4, 6, 8, 10. Το βλέπετε? 2, 4, 6, 8, 10. Αυτή είναι 12 πόντι. Έτσι. Υπολόγισα λοιπόν τους πόντους και βγαίνει, για να βγει ακριβώς το ίδιο μέγεθος με αυτό, το οποίο είναι στα... Αυτό είναι oversize. Το γύρω του, χωρίς την ελαστικότητά του, είναι στο 1,7 η κάθε του πλευρά. 1,7 και 1,7 από την πίσω. Οπότε υπολόγισα ότι θα χρειαστούμε 136 πόντους για να ξεκινήσουμε. Για να το κάνουμε με αυτό το νήμα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να το ξεκινήσουμε με αυτό το νηματάκι και να βάλουμε 136 πόντους στη βελόνα μας. Πάμε λίγο για τους αρχάριους, θα κουράσω λίγο τους προχωρημένους, να δούμε πώς περνάμε τους πόντους. Κάνουμε μία θηλίτσα στην αρχή, μία θηλίτσα και βάζουμε τη βελόνα μας. Αφήνουμε αρκετό νήμα στην αριστερή πλευρά. Στην αριστερή πλευρά λοιπόν δίνουμε τους πόντους και με τη δεξιά το πλέκουμε.
το βάζουμε ανάμεσα στο δεύτερο και στο τρίτο δάχτυλο. Το βλέπετε? Και πιέζουμε με το δείκτη μας προς τα κάτω, μέχρι να κάνει μία περιστροφή. Βάζουμε τη βελόνα εδώ, περνάμε την κλωστούλα και την τραβάμε. Πιέζουμε προς τα κάτω, κάνουμε μια περιστροφή, βάζουμε τη βελόνα, πλέκουμε τον πόντο και τραβάμε το δαχτυλάκι μας. Πάμε πάλι. Εκεί, έτσι, ανάμεσα στο δεύτερο και στο τρίτο δάχτυλο. Πιέζουμε προς τα κάτω μέχρι να πάρει μια περιστροφή. Βάζουμε τη βελόνα μας, το πλέκουμε και τραβάμε τη θηλιά αυτή να βγει από τη βελόνα μας. Αυτό είναι. Λοιπόν, αφού περάσω λοιπόν τώρα τους 136 πόντους, ανοίγω για να ξεκινήσουμε, έτσι. Να το. Λοιπόν, βάλαμε τους 136 πόντους. Βλέπετε ότι τους χωράει η βελόνα άνετα και μάλιστα αυτή η βελόνα που χρησιμοποιώ εγώ είναι και κοντή. Τις πρίμι βελόνες οι κανονικές που υπάρχουν στην παραγωγή είναι ακόμη πιο μακριές, οπότε χωράνε άνετα οι 136 πόντοι. Έχω μετρήσει ότι φτάνουν οι βελόνες αυτές μέχρι 230 πόντους. Μετά τέλος, φρακάρουν. Μέχρι 230 όμως τους παίρνει μια χαρά η πρίμη. Λοιπόν, αυτή είναι 136. Πάμε λοιπόν τώρα και πλέκουμε κανονικότατα 2 καλές, 2 ανάποδες. Θέλω να κόψουμε και την ουρίτσα εδώ να μην μας ενοχλεί. Δεν χρειάζεται αυτή. Θα την κόψουμε λίγο μακριά, μήπως χρειαστεί μετά απλώς να το ράψουμε. Εκεί. Το υπόλοιπο το πετάμε. Λοιπόν, πάμε. Η καλή είναι κάτω η βελόνα μας, κάτω και η κλωστούλα μας. Το περνάμε από πάνω. Εκεί. Έτσι και εκεί. Αυτή είναι η καλή. Όταν θέλουμε να πλέξουμε ανάποδη, σηκώνουμε πάνω την κλωστή και πάνω βάζουμε και τη βελόνα μας. Βλέπετε? Λοιπόν, και πάλι το πλέκουμε. 2 ανάποδες. Κάτω η κλωστούλα μας πάλι. Κάτω και η βελόνα μας. 2 καλές. Πάνω η κλωστούλα μας, πάνω και η βελόνα μας. 2 ανάποδες. Λοιπόν, μέχρι το τέλος της σειράς. Τελειώσαμε την πρώτη βελόνα και πάμε στη δεύτερη. Πώς ξεχωρίζουμε τον καλό πόντο από τον ανάποδο? Ο καλός πόντος έχει το V. Το βλέπετε κάτι V που είναι εδώ? Εδώ. 2 V. Τακ, τακ. Εδώ έχει 2 κομπάκια. Όπου βλέπουμε V είναι καλός πόντος. Όπου βλέπουμε κομπάκια είναι ανάποδος πόντος. Δηλαδή, αυτοί οι 2 είναι καλοί, αυτοί οι 2 είναι ανάποδοι. Βλέπετε εδώ, είναι τα V. Εδώ είναι καλοί. Εδώ δίπλα που έχουν τα κομπάκια εδώ είναι ανάποδος. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να πλέξουμε τώρα ό,τι βρίσκουμε για να βγει το λαστιχάκι μας. Τα λέω αυτά και για τις πιο αρχάριες. Δεν σας κουράζω τις προχωρημένες, αλλά πρέπει και οι άλλοι να μάθουνε. Λοιπόν, 2 καλές. Εδώ έχουμε τα κομπάκια, άρα είναι 2 ανάποδες. Εδώ πάλι είναι 2 καλές και πάμε έτσι λέγοντας. 2 ανάποδες. Λοιπόν, πάμε, τελειώσουμε για αυτή τη σειρούλα, να μετρήσουμε πόσες σειρές λάστιχο πρέπει να μου κάνετε τέτοιο. Είναι πολύ εύκολο, αρκεί οι αρχάριες να μπορούν να μου ξεχωρίσουν τις καλές από τις ανάποδες. Έτσι, εδώ είναι κομπάκια, τα βλέπετε, είναι ανάποδος πόντος. Γιατί μπορεί να χτυπήσει το τηλέφωνο και να σταματήσετε και να μην ξέρετε μετά από πού πρέπει να ξεκινήσετε. Θα κοιτάτε τον επόμενο πόντο. Αν έχει V είναι καλός. Αν έχει κόμπο είναι ανάποδος. Λοιπόν, έτσι πάμε μέχρι το τέλος της σειρούλας για να ανοίξουμε μετά, να μετρήσουμε πόσους πόντους θέλω να μου το κάνετε, για να αρχίσουμε μετά τα κλεισίματα, όπου εκεί θα μειωθούν οι πόντοι στο μισό. Οπότε θα είναι πολύ πιο εύκολο να φύγει γρήγορα το πλεκτό μας. Αυτό το κομμάτι του είναι, εντάξει, όπως και το τελευταίο του, είναι οι πολλοί πόντοι, οπότε επόμενο είναι να φεύγει λίγο πιο αργά. Αλλά είπαμε, το κάνουμε για να περάσει η ώρα μας και για να ευχαριστηθούμε με το αποτέλεσμα. Δεν πειράζει αν δεν γίνει πολύ γρήγορα. Λοιπόν, έτσι μέχρι το τέλος. Τελειώσαμε και την επόμενη σειρούλα και εδώ πλέον φαίνονται καθαρά οι 2 ανάποδοι πόντοι μας, οι 2 καλοί, οι 2 ανάποδοι φαίνονται, ξεχωρίζουν. Έτσι λοιπόν πάμε το λαστιχάκι μας, πάμε να μετρήσουμε πόσους πόντους θα το κάνουμε. Λοιπόν, το φαρδί κομμάτι, έτσι. Μέχρι το κλείσιμό μας. Το κλείσιμό μας είναι εδώ. Φαίνεται.
Κοιτάξτε το, βλέπετε εδώ, από εδώ και πάνω κλείνουμε. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε, είναι στους 20 πόντους, 19. Έτσι, 19 πόντους θέλουμε λοιπόν. Αυτό εδώ που κάναμε θα το φτάσουμε 19 πόντους. Τώρα αν θέλετε να πέφτει λίγο πιο μακρύ, αλλά θα είναι και ο γιακάς πιο ζουμερός, οπότε είναι καλά να μην το πάμε παραπάνω. 19 πόντοι είναι μια χαρά. Οπότε μου κάνετε αυτό, το κάνω κι εγώ. Μου κάνετε αυτό στους 19 πόντους και ανοίγω μετά να κλείσουμε, να συνεχίσουμε με το άλλο κομμάτι, έτσι, το πιο στενό. Αυτό που πιάνει στην πλατούλα μας, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου και ανοίγω. Λοιπόν, τελειώσαμε το κομμάτι που είναι με 2-2, αυτό δηλαδή το κομμάτι, κορίτσια μου, από εδώ, αυτό το κομμάτι, το τελειώσαμε, που είναι με 2-2, αυτό. Και πάμε τώρα να κλείσουμε και να κάνουμε το κομμάτι που αγγίζει στην πλάτη μας, δηλαδή το 1-1. Θα κλείσουμε λοιπόν τους πόντους και θα συνεχίσουμε με αυτό το κομμάτι, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Και μετά, επειδή πολλές φίλες μου έχουν ζητήσει πώς θα το κάνω εγώ με το βελονάκι που δεν ξέρω βελόνες, θα δώσω λοιπόν οδηγίες και πώς μπορούμε να κάνουμε το ίδιο σχέδιο με βελονάκι, έτσι, για να μην παραπονιέται καμία σας. Πάμε. Εδώ λοιπόν έχουμε 2 καλές, έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε τον πρώτο άπλεκτο, παίρνουμε τον επόμενο και τα κάνουμε 1. Έτσι, όπως ξέρουμε να κλείνουμε τις καλούς πόντους. Λοιπόν, πάμε εδώ, έχουμε 2 ανάποδους. Γυρνάμε την κλωστούλα μας επάνω και τους παίρνουμε μαζί. Έτσι. Λοιπόν, εδώ πάλι. Είναι οι 2 καλές. Παίρνουμε τον πρώτο άπλεκτο, πλέκουμε τον επόμενο και τον περνάμε από πάνω. Κλείσαμε λοιπόν και τον καλό. Πάμε στον ανάποδο. Είναι 2 ανάποδοι. Τους παίρνουμε μαζί. Έτσι. Ωραία. Τους καλούς. Έναν άπλεκτο. Πλέκουμε τον επόμενο και τον περνάμε από πάνω. Έτσι. Λοιπόν, πάμε στους ανάποδους. 2 μαζί ανάποδοι. Μειώνουμε τους πόντους δηλαδή στους μισούς ακριβώς για να καταλάβετε, έτσι. Είμαστε στους καλούς. Παίρνουμε τον πρώτο άπλεκτο, πλέκουμε τον επόμενο και τον περνάμε από πάνω. Εδώ είμαστε στους ανάποδους. 2 μαζί ανάποδοι. Στους καλούς πάλι. Έναν άπλεκτο, πλέκουμε τον επόμενο και τον περνάμε από πάνω. Στους 2 ανάποδους τους κλείνουμε μαζί. Θα μείνουν ακριβώς οι μισοί πόντοι στη βελόνα μας δηλαδή, έτσι. Λοιπόν, άπλεκτο, πλεγμένο, περνάμε από πάνω. Όταν βρίσκουμε τους καλούς πόντους. Όταν βρίσκουμε τους 2 ανάποδους, τους κλείνουμε μαζί. Αυτό μέχρι το τέλος της βελόνας. Λοιπόν, πάμε. Εδώ, έτσι. Και τους 2 ανάποδους μαζί, μέχρι το τέλος της βελόνας. Κορίτσια μου και αγόρια μου, έχουμε μειώσει τα μισά ακριβώς. Βλέπετε, να το. Τους 2 ανάποδους κάναμε έναν, τους 2 καλούς κάναμε έναν πάλι, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να πλέξουμε κανονικότατα, λάστιχο πλέον, μία καλή, μία ανάποδη. Δηλαδή, μία καλή, μία ανάποδη. Μία καλή, μία ανάποδη. Και επειδή είναι μισή πόντι, φεύγει και πιο γρήγορα, έτσι. Είναι υπέροχο. Τώρα λοιπόν συνεχίζουμε κανονικότατα με το λάστιχό μας. Θα μετρήσουμε και πόσους πόντους θέλουμε. Είναι 34. Αλλά να το δούμε κιόλας με τη μεζούρα μας. Γι' αυτό το άφησα κάτω το άλλο, για να το μετρήσουμε παρέα. Λοιπόν, συνεχίζουμε να πλέκουμε το λάστιχό μας τώρα. Εκεί. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα, αφού είναι πια εύκολο γιατί είναι λάστιχο, έτσι, ένα. Λοιπόν, πάμε να μετρήσουμε τώρα, να δούμε πόσο θα κάνουμε το 1 επί 1 λάστιχο. Εδώ λοιπόν είναι το κλείσιμό μας. Να το. Βλέπετε, να το κλείσιμο. Μετράμε από εδώ μέχρι εδώ. Εκεί. Είναι λοιπόν 34 πόντους ακριβώς 34 πόντους που θα μου κάνετε το λαστιχάκι το 1 επί 1. Θα μου πλέξετε λοιπόν ένα κομμάτι λάστιχο 1 επί 1
Και μετά θα ξανανοίξω εγώ να σας δείξω πώς θα ξαναδιπλασιάσουμε τους πόντους σε αυτό το σημείο. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου. Τι άλλο θέλω να σας πω. Λοιπόν, αφού λοιπόν έδωσα οδηγίες για αυτές που πλέκουν με βελόνες, θα ήθελα, επειδή πάρα πολλές φίλες τους αρέσουν αυτά που κάνουμε με βελόνες, αλλά επειδή δεν ξέρουν βελόνες, στεναχωριέμαι κι εγώ ειλικρινά, θέλω λοιπόν να τους δώσω κάποιες οδηγίες για το ίδιο πατρόν, πώς θα το κάνουν με βελονάκι. Λοιπόν, πώς θα το κάνουμε αυτό το πατρόν με βελονάκι? Για να αντικαταστήσουμε το λάστιχο το 2x2. Το αντίστοιχο στο βελονάκι είναι 2 μπροστινοί πόντι και 2 πίσω πόντι. Ξεκινάμε λοιπόν με ποδαράκια και κάνουμε 2 μπροστινούς πόντους και 2 πίσω, θα τους δείξω. Οπότε συγχρόνως με αυτές τις φίλες που θα κάνουν αυτό με τις βελόνες, θέλω να ξεκινήσουν και οι φίλες με το βελονάκι να κάνουν ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή θα μου κάνουν 19 πόντους με αυτό που θα τους δείξω, 34 αφού τους δείξω το κλείσιμο και άλλους 19 ξανά αυξάνοντας. Θα σας τα δείξω όλα. Αλλά θέλω λοιπόν αυτό το πατρόν ακριβώς να το κάνετε όλοι. Και αυτές που πλέκουν με βελόνες και αυτές που πλέκουν με βελονάκι. Λοιπόν, εάν το κάνουμε με βελονάκι, θα χρησιμοποιήσουμε το ίδιο νήμα ακριβώς και θα κάνουμε, θα βάλουμε τόσες αλυσίδες όσες είναι από εδώ μέχρι εδώ. Μέχρι το άλλο σημείο, να το, εδώ είναι η ραφή μας. Δηλαδή από εδώ μέχρι εδώ. Έτσι, να το. Από εδώ μέχρι εδώ. Αυτό το πράγμα. Έτσι. Λοιπόν, πάω να βάλω εγώ ένα κομματάκι μικρό. Εσείς θέλω να μου βάλετε ακριβώς το μέγεθος αυτό. Και το μέγεθος αυτό πόσο είναι, λοιπόν. Είναι, αυτό θέλω να δούμε μαζί. Λοιπόν, εκεί, εδώ, εδώ, για να είμαστε και σίγουροι, έτσι. Λοιπόν, είναι 1,30. Η αλυσίδα μας, λοιπόν, θα γίνει 1,30. Αλλά, όταν αρχίσουμε μετά, από το 1,30, να πλέκουμε τα ποδαράκια, δηλαδή, κάνουμε την αλυσίδα μας με μέγεθος 1,30. Λοιπόν, να κάνουμε μερικούς, υποθέτουμε ότι αυτό είναι 1,30. Επειδή όμως, όταν αρχίζουμε να πλέκουμε, θα γυρίσουμε, θα βάλουμε και 3 αλυσίδες επιπλέον, γιατί θέλουμε και το γυρισμά μας, έτσι. Επειδή θα είναι ποδαράκια, βάζουμε 3 αλυσίδες. Λοιπόν, φτάσαμε εδώ, 1, 2, 3, μπαίνουμε εδώ λοιπόν και αρχίζουμε να πλέκουμε τα ποδαράκια μας. Σίγουρα, το 1,30 της αλυσίδας μετά θα αυξηθεί, γιατί όταν μετράμε μόνο την αλυσίδα, οι πόντοι δεν βγαίνουν σωστοί, βγαίνουν πάρα πολύ μετά. Οπότε, εσείς τι θα μου κάνετε, αυτό θέλω να προσέξετε, όσες πλέκετε με βελονάκι. Θα βάζετε την αλυσίδα που πρέπει, και μάλιστα αυτό θα το κάνουμε και μάθημα, και θέλω να το προσέξουμε. Θα βάζετε τις αλυσίδες που θέλετε, δηλαδή με το μέγεθος μάλλον που θέλετε, αλλά θα μετράτε το σωστό όταν θα έχετε πλέξει την πρώτη σειρά. Γιατί η αλυσίδα στην πρώτη σειρά ανοίγει. Δεν θα είναι σωστή. Δηλαδή δεν θα είναι 1,30 που θέλουμε. Μπορεί να βγει και 1,40 η αλυσίδα. Λοιπόν, εσείς θα μου μετράτε το πλεγμένο κομμάτι που θα πλέκετε. Και ό,τι περισσέψει μετά, έτσι κι αλλιώς ξυλώνεται η αλυσίδα. Δεν έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, οπότε, εσείς λοιπόν θα μου μετράτε το πλεγμένο κομμάτι. Τι εννοώ? Λοιπόν, πλέκουμε. Ας φτάσουμε μέχρι το τέλος για να το καταλάβουμε. Λοιπόν, εδώ. Φυσικά οι πόντοι μας, τα ποδαράκια μας, πρέπει να είναι ζυγά, έτσι. Γιατί αφού θα κάνουμε 2 μπροστά, 2 πίσω, υποθέτω ότι είναι λογικό να βάλουμε ζυγούς πόντους. Για να δούμε. Έχουμε ζυγούς. Λοιπόν, είμαστε εδώ. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14 με αυτό που θα κάνουμε τώρα. Και μάλιστα έτυχε να βγουν και ζυγοί από μόνοι τους.
Λοιπόν, εκεί. Τι κάνουμε τώρα? Μετράμε. Ένα λεπτό να περάσουμε και το τελευταίο ποδαράκι. Μετράμε λοιπόν αυτό το πράγμα. Αυτό θα είναι ένα 30. Το πλεγμένο της πρώτης σειράς. Αυτό φερειπίν τώρα είναι 13 πόντους. Έτσι. Λοιπόν, αυτό θα πρέπει να μας είναι ένα 30. Η αλυσίδα η αρχική ας είναι ένα 30, εμείς θα μετράμε το πλεγμένο κομμάτι μας, την πρώτη μας σειρά. Αφού λοιπόν κάνουμε την πρώτη μας σειρά και βγει ένα 30 το πλεγμένο μας κομμάτι, θα κάνουμε 3 στον αέρα. Έτσι. Αυτό υποθέτουμε ότι είναι μπροστινός πόντος, αλλά θα είναι η ούγια μας και πάμε να κάνουμε το δεύτερο μπροστινό. Αυτό τον αφήσουμε για να ράψουμε, καταλάβατε. Λοιπόν, και πάμε τώρα. 2 πίσω. Πισινούς πόντους. 1, 2 πισινούς πόντους από πίσω. Θα σας εξηγήσω πολύ καλά μετά τι εννοώ. Λοιπόν, αυτούς τους τραβήξαμε πίσω. Πάμε λοιπόν τώρα τους δύο να τους τραβήξουμε μπροστά. Και το λέμε να τραβήξουμε μπροστά. Παίρνουμε, βάζουμε το βελονάκι μας και αγκαλιάζουμε τον πόντο, το βλέπετε. Τραβάμε την κλωστούλα και πλέκουμε ένα ποδαράκι. Πάμε να το ξανακάνουμε. Εδώ παίρνουμε, μπαίνουμε στον επόμενο πόντο, από τη δεξιά του πλευρά βγαίνουμε αριστερά, τον τραβάμε δηλαδή, τον αγκαλιάζουμε μπροστά, το βγάζουμε και πλέκουμε ένα ποδαράκι. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε τους πίσω πόντους. Ακριβώς το ίδιο πράγμα, αλλά θα το τραβάμε προς τα πίσω. Παίρνουμε, μπαίνουμε εδώ και αυτό τον πόντο τον τραβάμε πίσω. Και κάνουμε ένα ποδαράκι πίσω και τον επόμενο πάλι πίσω, 2 ποδαράκια πίσω. Πάμε μπροστά. Το επόμενο είναι αυτό, έτσι. Λοιπόν, μπαίνουμε πάλι, τραβάμε τον πόντο, τον αγκαλιάζουμε μπροστά και πλέκουμε ένα ποδαράκι. Και τον διπλανό του, γιατί είμαστε 2, είπαμε 2-2 θα το πηγαίνουμε, τον ξανααγκαλιάζουμε και τον τραβάμε πάλι μπροστά. Παίρνουμε τον επόμενο, τον τραβάμε πίσω και κάνουμε πάλι ένα ποδαράκι. Παίρνουμε, μπαίνουμε πάλι εδώ, τον τραβάμε πάλι πίσω αυτόν και κάνουμε ένα ποδαράκι. Λοιπόν, πάμε στους 2 μπροστινούς πάλι. Εδώ. Τραβάμε αυτό, το βλέπετε, μπροστά. Ναι. Λοιπόν, και πάμε εδώ και τον τραβάμε ξανά αυτόν μπροστά. Έτσι λοιπόν γίνεται το λαστιχάκι μας, το βλέπετε, το 2x2, το οποίο είναι περίπου αντίστοιχο με αυτό. Να το βλέπετε. Οπότε, με την ίδια διάταξη τώρα, προσέξτε όμως, 1, 2, 3. Εδώ θέλω να μου προσέξετε το εξής. Τώρα, αυτοί οι πόντοι που εδώ ήταν μπροστά, εδώ θα τους βρούμε πίσω. Οπότε, τον πρώτο πόντο δεν τον υπολογίζουμε γιατί είναι η ούγια μας. Είναι βέβαια πίσω, αλλά δεν θα τον μπλέξουμε πίσω, είναι η ούγια μας. Πάμε λοιπόν τώρα να τραβήξουμε τον πόντο αυτόν πίσω, αφού τον βρήκαμε πίσω. Έτσι, λοιπόν, πλέκουμε πίσω. Αυτούς τους 2 τώρα τους βρίσκουμε μπροστά, άρα τους παίρνουμε μπροστά. Αγκαλιάζουμε μπροστά και τους πλέκουμε μπροστά. Εδώ πάλι, μπροστινός πόντος, φαίνεται. Τον πλέκουμε μπροστά. Ό,τι βρίσκουμε πλέκουμε σε κάθε σειρά. Εδώ λοιπόν τώρα τους 2 επόμενους πόντους τους βρίσκουμε πίσω. Για να τους βλέπετε καλά για τους αρχάριους, γυρίστε λίγο πίσω, θα δείτε τον πόντο νάτος. Τον παίρνουμε και τον πλέκουμε πίσω. Ξανά. Μπροστά. Πίσω. Μπροστά.
πίσω και η ούγια μας. Ωραία. Γυρίζουμε. 1, 2, 3 πάλι. Λοιπόν, γυρίσαμε με 3 στον αέρα, έτσι. Εδώ πάλι τους βρίσκουμε αυτόν μπροστινό. Τον μπλέκουμε μπροστά. Έτσι. Όπως τους βρίσκουμε. Αυτούς πίσω. Όπως τους βρίσκουμε. Έτσι λοιπόν συνεχίζουμε μέχρι τους 19 πόντους. Έτσι. Κοιτάξτε πόσο μοιάζει. Εκεί. Να το δούμε κιόλας. Κοιτάξτε τώρα πόσο μοιάζει η βελόνα με το βελονάκι, όσο είναι φυσικά δυνατόν. Το βλέπετε. Έτσι λοιπόν είναι η αντιστοιχεία με το βελονάκι και με τις βελόνες. Αυτό λοιπόν, εάν μου το πάτε στους 19 πόντους, μετά αρχίζουμε να κλείνουμε, να σας δείξω, για να φτάσουμε στο ίδιο επίπεδο που είχα φτάσει και με τα κορίτσια που πλέκουμε βελόνες, έτσι, λοιπόν. Εδώ. Πιάνουμε και τους δύο καλούς από μπροστά. Τους πλέξαμε μαζί. Πάμε πίσω. Πιάνουμε τους δύο πίσω μαζί και τους πλέκουμε πίσω. Πιάνουμε τους δύο μπροστινούς μαζί και τους πλέκουμε μπροστά. Πιάνουμε τους δύο πίσω και τους πλέκουμε πίσω μαζί. Έτσι λοιπόν μειώνουμε τους πόντους στους μισούς. 2 μπροστά μαζί και 2 πίσω μαζί. Και 2 μπροστά μαζί. Βλέπετε, μειώθηκαν οι πόντοι κατά το ίμιση. Αυτό ακριβώς λοιπόν θα μου συνεχίσετε με έναν μπρος, έναν πίσω. Να κάνουμε τα 3 εδώ, γυρίζουμε και βρίσκουμε αυτόν τον κρατάμε ούγια, αυτόν μπροστινό. Το βλέπετε. Και έχουμε τώρα ένα μπρος, έναν πίσω. Έναν μπρος, έναν πίσω. Ένα μπρος, και έναν πίσω. Τώρα εδώ, επειδή έχουμε και αυτό την ούγια μας, μπορούμε να την πάρουμε αγκαλιαστή. Έτσι, λοιπόν, εκεί. Μειώθηκαν, το βλέπετε πώς μειώθηκαν στο μισό. Οι πόντοι μας, λοιπόν, ακριβώς τώρα. Αυτή τη διάταξη με τα 2-2 θα μου το κάνετε 19 εκατοστά με τη μεζούρα. Τους 1-1 πόντους που κάναμε τώρα θα μου τους κάνετε 34 εκατοστά με τη μεζούρα. Και μετά ανοίγω για να συνεχίσουμε και με τις βελόνες και με το βελονάκι να προσθέσουμε πόντους εδώ να το ξανακάνουμε έτσι και πόντους εδώ να το ξανακάνουμε έτσι. Ώστε να τελειώσει το γυλαίκο και με βελόνες και με βελονάκι. Δεν θέλω να μένει καμία παραπονεμένη. Θέλω, εντάξει, πρέπει κάποια στιγμή να κάνουμε κάποια μαθήματα, να μάθουν και οι κοπέλες, οι κυρίες που ξέρουν με βελόνες να πλέκουν και με βελονάκι και αυτές που ξέρουν με βελονάκι να μάθουν σιγά σιγά να πλέκουν και με βελόνες. Αλλά μέχρι να γίνει αυτό θα προσπαθώ ό,τι μπορώ να τα κάνω και με τους δύο τρόπους, έτσι να μην μένει καμία παραπονεμένη. Λοιπόν, ετοιμάστε με αυτά που είπαμε. Έτσι, θέλω λοιπόν 34 πόντους και με τις βελόνες να μου κάνετε και με το βελονάκι. Και ανοίγω μετά να συνεχίσουμε στο τελευταίο κομμάτι. Έτσι. Λοιπόν, μέχρι τότε, φιλιά πολλά, συνεχίστε. Τελειώσαμε και το στενό σημείο. Εγώ τι έκανα εδώ, μέτρησα, βλέπετε, να το παλιό, και εδώ, με το καινούριο, να δω ότι είναι σωστό το φάρδος του. Πάμε να το κρύψουμε, αυτό δεν το χρειαζόμαστε. Λοιπόν, η όψη του πλεκτού μας είναι αυτή.
Εδώ είναι το φαρδί κομμάτι, τα 19 εκατοστά. Εδώ έχω προχωρήσει, έχω τελειώσει το ίσιο κομμάτι το μεγάλο, με μία καλή μία ανάποδη. Και τώρα πάμε πάλι να διπλασιάσουμε τους πόντους και να κάνουμε άλλους 19 πόντους με το 2-2 πάλι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πόσους διπλασιάζουμε. Λοιπόν, εδώ είναι ο καλός ο πόντος. Έτσι, λοιπόν, το μπλέκουμε. Μία φορά καλή και μία φορά καλή από την πίσω του μεριά. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στον ανάποδο. Μία φορά ανάποδη και μία φορά ανάποδη από την πίσω πλευρά. Εκεί. Βλέπετε. Λοιπόν, τον καλό. Μία φορά από εδώ και μία φορά από εκεί. Από πίσω. Εάν σας βολεύει μπορείτε να το κάνετε και αντίθετα. Δηλαδή να πάρετε πρώτα τον πίσω πόντο, να το κρατήσετε και μετά να πιάσετε τον μπροστινό. Όπως σας βολεύει. Λοιπόν, πάμε στον καλό. Μία φορά καλή μπροστά, μία φορά καλή πίσω. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε εδώ. Μία φορά από πίσω, προσεκτικά, βλέπετε. Τραβάμε και μπαίνουμε και μια φορά από την μπροστινή πλευρά. Αυτό. Μία φορά μπρος η καλή, μία φορά πίσω η καλή. Το βλέπετε. Πάμε το ξανακάνουμε. Μία φορά πίσω η ανάποδη. Τραβάμε και μία φορά μπροστά η ανάποδη. Μία φορά μπροστά η καλή, μία φορά πίσω η καλή. Μία φορά πίσω η ανάποδη. Τραβάμε, μία φορά μπροστά η ανάποδη. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν ξαναδιπλασιάζουμε τους πόντους, δηλαδή αυτούς που κόψαμε. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό το κάνουμε μέχρι το τέλος της σειράς, μέχρι να διπλασιάσουμε όλους τους πόντους. Μόλις τους διπλασιάσουμε τους πόντους, θα μετρήσουμε από εκεί και πάνω 19 εκατοστά. Τώρα, για να είμαστε πιο σωστοί ακόμα, αν μπορεί κάποιος, μπορεί να μετρήσει τις σειρές που έχουμε εδώ, από εδώ μέχρι εδώ, τις σειρούλες, και να κάνει ακριβώς τις ίδιες από εκεί. Πλέον δεν θα είναι με το μάτι, θα είναι κανονικά. Τώρα, εάν κάποιος δεν μπορεί να μετρήσει τις σειρούλες, θα το βάζει επάνω εδώ να δει ότι είναι ακριβώς το ίδιο, έτσι. Αυτό. Λοιπόν, πάμε στην καλή πάλι. Μία εδώ και μία από πίσω. Μέχρι το τέλος της σειράς. Ανοίγω για να το δούμε μαζί. Σιάσαμε τους πόντους μας, νάτι. Έτσι, λοιπόν, και πάμε τώρα να πλέξουμε λάστιχο 2-2. Εδώ έχουμε 2 καλές, 2 ανάποδες. 2 καλές, 2 ανάποδες. Τώρα είναι λαστιχάκι κανονικό μέχρι το τέλος της σειράς και μετά συνεχίζουμε για άλλους 19 πόντους είπαμε, έτσι. Λοιπόν, εγώ θέλω να μου τελειώσετε τους 19 πόντους για να ανοίξουμε μετά, να το κλείσουμε χαλαρά, πολύ χαλαρά, να το ράψουμε στα πλάκια και να το φορέσουμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Το οποίο θα είναι φανταστικό φυσικά, είναι σίγουρο, γιατί είναι και το χρώμα του υπέροχο αυτό. Ήθελα να ξεφύγω τελείως από το χρώμα που είχα κάνει πριν. Και όταν ανοίξω το βίντεο, τι άλλο θα κάνω. Έχω πει και στα κορίτσια με το βελονάκι, που πλέκουν μόνο βελονάκι, τους έχουμε δείξει πώς μειώσαμε τους πόντους μας. Για να το κάνουν και εκείνοι το αντίστοιχο με βελονάκι. Μόλις ανοίξω λοιπόν το βίντεο, θα τους δείξουμε λίγο πώς να αυξήσουν και εκείνες τους πόντους, δηλαδή πώς από ένα μπρος ένα πίσω, θα το κάνουν 2 μπρος 2 πίσω, έτσι. Λοιπόν, τελειώστε μου τα κορίτσια με τις βελόνες αυτό το κομμάτι και θα ξανανοίξουμε, έτσι. Λοιπόν, τώρα για τις κούκλες και τους κούκλους που έχουν ξεκινήσει να το πλέκουν με βελονάκι. Είπαμε, εδώ 19, έτσι. Εδώ κλείσαμε και κάναμε τους μισούς πόντους, δηλαδή είναι το μεσαίο κομμάτι του μπολερό, έτσι. Λοιπόν, τώρα όμως έχουμε πλέξει τους πόντους τους ίσιους και θέλουμε να διπλασιάσουμε πάλι ώστε να φτάσουμε στο φαρδί κομμάτι. Πώς διπλασιάζουμε λοιπόν εδώ τους πόντους μας τώρα, αυτό θα κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, κάναμε 3 στον αέρα, γυρίζουμε. Εδώ
Ο πόντος αυτός είναι πίσω πόντος, έτσι. Παίρνουμε, μπαίνουμε, το μπλέκουμε, έτσι. Ξαναμπαίνουμε, μπαίνουμε πάνω από αυτό που έχουμε πιάσει, το βλέπετε, εδώ έχουμε πιάσει τον πρώτο πόντο. Πάμε από την πάνω του πλευρά και ξαναπιάνουμε πάλι τον πόντο. Από την πάνω του πλευρά, έτσι, για να μας έρθει ωραία από την πίσω. Λοιπόν, εδώ είναι μπροστινός πόντος. Για κάνουμε το ίδιο. Παίρνουμε αυτό, το πλέκουμε, τον μπροστινό τον πόντο, ξαναπαίρνουμε, το τραβάμε λίγο κάτω και πιάνουμε πάλι από την πάνω του πλευρά και κάνουμε άλλη μία φορά μπροστινό πόντο. Συγγνώμη, μου φύγε. Ένα λεπτό. Εκεί. Λοιπόν, πάμε πάλι να κάνουμε τον πίσω. Παίρνουμε, μπαίνουμε, πλέκουμε ένα ποδαράκι. Είναι παιδιά παγωνιά και είναι και πρωί-πρωί και τα χέρια δεν δουλεύουν καλά. Λοιπόν, παίρνουμε, ξαναμπαίνουμε πάνω από αυτό που πήραμε, το βλέπετε. Και ξανακάνουμε άλλο ένα ποδαράκι. Πάμε στο μπροστινό. Με τον ίδιο τρόπο. Παίρνουμε, πλέκουμε. Παίρνουμε, μπαίνουμε πάνω από αυτό που πλέξαμε, από την πάνω του πλευρά. Γιατί σας λέω από την πάνω του? Γιατί όταν γυρίσουμε από πίσω θα τους βρούμε πιο στρωμένους τους πόντους. Εκεί, πάμε στο πίσω. Δεν πήραμε. Ξαναπαίρνουμε και μπαίνουμε από την πάνω πλευρά, είπαμε, του προηγούμενου πόντου. Λοιπόν, και πάμε να κάνουμε και τον πίσω. Εκεί. Άλλη μια φορούλα από πάνω του. Το βλέπετε? Και γίναν πάλι 2 οι πόντοι. 2, 2, 2, 2, 2. Λοιπόν, 1, 2, 3. Τώρα λοιπόν εδώ έχουμε διπλούς πόντους. Ο πρώτος είναι η ούγια μας, είπαμε, δεν τον κάνουμε τίποτα. Μπαίνουμε στο δεύτερο και πλέκουμε κανονικότατα όπως από κάτω. Έτσι, λοιπόν πάμε στους πίσω. Νάτος, ο πρώτος. Εκεί. Νάτος και ο δεύτερος. Πάμε στους μπροστινούς. Τους βρίσκουμε έτοιμους τώρα. Πάμε στον πρώτο. Πάμε και στο δεύτερο. Λοιπόν, πίσω. Έχει χωριστεί τώρα, καταλάβατε. Εγώ αυτό θέλω, να μην μας βασανίζουν σε αυτή τη σειρά. Γι' αυτό σας είπα ότι το δεύτερο πόντο από πίσω τον πιάνετε από την πάνω του πλευρά, για να μπορούν να χωρίζουν εύκολα οι πόντοι μετά, σε αυτή τη σειρά. Ωραία. Και έτσι λοιπόν τώρα... Δεν μπήκαμε. Εκεί. Λοιπόν, τώρα εδώ λοιπόν, τους βλέπετε. Διπλασιαστήκανε πάλι οι πόντοι μας. Εδώ λοιπόν συνεχίζουμε με άλλες 19 εκατοστά. Έτσι. Λοιπόν, οπότε μου κάνετε ένα φαρδί κομμάτι, ένα ίσιο στενό και ένα φαρδί κομμάτι.
Το μπολερό μας είναι έτοιμο, πάμε να το μετρήσουμε τώρα και σε εκατοστά. Η φαρδιά πλευρά που πλέξαμε στην αρχή είναι 19. Η μεσαία πλευρά που πλέξαμε με τους μειωμένους πόντους είναι 36 και η ακριανή πλευρά πάλι με τους αυξημένους πόντους είναι 19. Πάμε λοιπόν τώρα να το κλείσουμε, να το ράψουμε και τελείωσε το γυλαίκο μας. Λοιπόν, για όσες μπορούν να κλείσουν χαλαρά, θα συνεχίσετε με το 7 που το πλέξαμε όλο το γυλαίκο. Εάν κάποιες κυρίες δεν μπορούν να το κλείσουν χαλαρά, θα βάλουν το 8 νούμερο, δηλαδή ένα νούμερο μεγαλύτερο στο κλείσιμο. Γιατί δεν θέλουμε να χάσουμε αυτό εδώ το πράγμα. Έτσι δεν θέλουμε να το χάσουμε για να μας πιάνει ωραία μετά στις πλάτες, πίσω. Οπότε εγώ θα το κλείσω με το 8. Θα μπορούσα να το κλείσω με το 7, αλλά δεν το διακινδυνεύω. Καλύτερα να βάλουμε μεγαλύτερη βελόνα για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα χάσουμε το φάρδος. Λοιπόν, πάμε να το κλείσουμε. Όπως έχουμε μάθει, κλείνουμε κανονικά. Λοιπόν, πιάνουμε τον πρώτο πόντο, τον επόμενο και τον περνάμε από πάνω. Έτσι, λοιπόν, τον επόμενο και τον περνάμε από πάνω. Εδώ δεν έχουμε άγχος αν θα κλείσουμε χαλαρά ή σφιχτά, γιατί έτσι κι αλλιώς η βελόνα μας είναι μεγαλύτερη. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή πλέκουμε τον επόμενο και περνάμε τον προηγούμενο από πάνω. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα μου πάτε όλους τους πόντους μέχρι να κλείσουμε όλο το γυλαίκο μας, έτσι. Λοιπόν, το κλείσαμε και πάμε να το ράψουμε. Η βαλιοβελόνα μας κανονικά την περνάμε. Αυτό το αφήνουμε γιατί θα το στερεώσουμε μετά από μέσα. Και πάμε προσεκτικά τώρα να ράψουμε τα πλαϊνά. Κανονικά μέχρι πάνω. Εκεί. Θα μου το ράψετε μέχρι εδώ που τελειώνει το φαρδί κομμάτι. Μέχρι εδώ δηλαδή. Έτσι. Να βάλουμε και ένα ποντοδείκτη να είμαστε ησυχοί ότι το έχουμε ράψει σωστά. Από εδώ και εδώ. Εκεί. Από εκεί που είναι οι αυξήσεις μας δηλαδή. Μέχρι εδώ. Λοιπόν, συνεχίστε μου προσεκτικά, κοιτάξτε. Πόντο. Έτσι, πολύ προσεκτικά. Να το. Εκεί. Ακρούλα μέχρι πάνω. Το πλεκτό μας είναι έτοιμο, κοιτάξτε, είναι μαλακό, είναι ελαστικό, έτσι το θέλουμε, έτσι, να ανοίγει, να είναι oversize. Να το. Λοιπόν, είναι ένα όνειρο. Λοιπόν, πάω να το βάλω και έρχομαι να το δούμε παρέα, έτσι. Λοιπόν, και το γυλαίκο μας είναι έτοιμο. Δεν είναι φοβερό? Κοιτάτε πίσω. Υπέροχο. Κρύβει τα μπρατσάκια, έτσι όσο πρέπει. Εδώ να το βγάλω λίγο αυτό και να το ξαναβάλω μετά. Να το και εδώ, βλέπετε, δεν έρχεται υπερβολικά μεγάλος ο γιακάς, είναι τόσο όσο πρέπει. Εγώ εδώ πέρα έχω φτιάξει και μια καρφίτσα ασορτή. Έτσι. Λοιπόν, θα το βάλουμε πάλι, γιατί του πηγαίνει πολύ αυτός ο λαιμός. Δεν είναι υπέροχο? Πραγματικά, εγώ το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Είναι ζεστό, μαλακό, είναι υπέροχο. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε το βιντεάκι μας. Πιστεύω να σας άρεσε αυτό που κάναμε. Εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι, γιατί έχουμε πολλά πράγματα ακόμη να φτιάξουμε παρέα, να είμαστε καλά, αυτό πάνω απ' όλα. Θα μας βρείτε σε όλα τα social media, TikTok, Instagram, Facebook, μπείτε στις σελίδες μας να τις δείτε. Μπείτε και στο site μας, υπάρχουν όλα τα υλικά που μεταχειρίζομαι εγώ για να κάνουμε όλα αυτά τα ωραία κομμάτια που κάνουμε. Και πιστεύω και σε πολύ καλές τιμές. Έχω προσπαθήσει να τις κρατήσω πολύ καλές τις τιμές. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είμαστε όλοι καλά. Φιλιά πολλά!